Πονοκέφαλο για τους επιχειρηματίες αποτελούν οι ανεξόφλητες οφειλές από τρίτους. Πολύτιμες συμβουλές σε επιχειρηματίες για να γλιτώσουν τα απάνωτα φέσια από τους πελάτες τους παρουσιάστηκαν το πρωί στο πλαίσιο ενός εκπαιδευτικού σεμιναρίου που έγινε στο Επιμελητήριο Ρεθύμνου. Στόχος των σύγχρονων τεχνικών που παρουσιάστηκαν είναι η διατήρηση της ταμειακής ροής μέσα από την επιλογή πελατών που αξίζουν την εμπιστοσύνη των επιχειρήσεων. Σίγουρα όλοι έχετε ακούσει τη φράση «Οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους». Αυτό υποδηλώνει μια πράξη συναλλαγής μεταξύ τουλάχιστον δύο ανθρώπων. Τι γίνεται όμως όταν ο ένας από τους δύο επιχειρηματίες εμπροκειμένου δεν κάνει καλά τους λογαριασμούς του? Το αποτέλεσμα θα είναι να συσσωρευτούν μεγάλες οφειλές που σε πολλές περιπτώσεις είναι δύσκολα διαχειρίσιμες και έτσι η επιχείρηση κινδυνεύει ακόμη και με λουκέτο. Λύσεις λοιπόν σε αυτό το κέριο ζήτημα έδωσε σήμερα σε επιχειρηματίες του Ρεθύμνου ο σύμβουλος επιχειρήσεων και οικονομολόγος Ευάγγελος Γιοπιάκης στο πλαίσιο ενός εκπαιδευτικού σεμιναρίου που έγινε στο Επιμελητήριο. Το μυστικό είναι ότι οι ίδιοι θα πρέπει να οργανώσουν και να διαχειριστούν αυτό το μέγεθος που λέγεται υπόλοιπα και όχι κάποιοι άλλοι τρίτοι. Καλοθελητές ενδεχομένως. Διότι αν δεν στηρίξεις το σπίτι σου, αν δεν οργανώσεις τα άτομα, να ορίσεις ένα συγκεκριμένο υπεύθυνο, ο οποίος να είναι εκπαιδευμένος και να χειρίζεται αυτή τη συναλλαγή, τότε δύσκολα μπορεί να εισπράξεις. Αυτό το οποίο λέω χαριτωμένα είναι το αφεντικό χαλάει την πιάτσα. Δηλαδή, ο ίδιος επιχειρηματίας να βγει από τη διαδικασία, να την παρακολουθεί μεν, αλλά να βγει και να εκπαιδεύσει έναν άνθρωπο στον οποίο να διαχειρίζεται την επικοινωνία με τους οφειλέτες. Εκπαιδεύει καταρχάς τους επιχειρηματίες να μην πουλάνε εκεί που δεν θα εισπράξουν. Αυτό είναι το πρώτο μέλημα του σεμιναρίου αυτού. Και επειδή λόγω της πρωτοφανούς οικονομικής ύφεσης που πλήττει τη χώρα μας εύκολα μπορεί να χαθεί ο οικονομικός έλεγχος από έναν επιχειρηματία, αυτό που μπορεί να κάνει είναι να παρακολουθεί στενά την οικονομική εξέλιξη της επιχείρησής του, αλλά και τα οικονομικά δεδομένα του πελάτη του. Και να μην δίνει υπέρογκα παραγγελίες, υπέρογκα ποσά σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί να αποπληρώσει και των πραγμάτων. Να μην βγαίνουν οι οφειλές παραπάνω από αυτό που μπορεί να αντέξει ο ίδιος να διαχειριστεί. Και λέω να θέσει ο ίδιος ο επαγγελματίας ένα πλαφόν, την μπορεί να αντέξει και αυτό το πλαφόν, 30.000 είναι 50.000, να το μοιράσει έπειτα έξω στους όλους τους πελάτες του, σαν υπόλοιπα, για να μπορεί να τα διαχειριστεί. Τα σοβαρότερα προβλήματα ήταν κατά το 2009 και 2010, εκεί που έσκασαν πάρα πολλές επιχειρήσεις και η μία άφηνε χρέη στις άλλες που συνεργαζόταν. Τώρα έχει μειωθεί αυτό το φαινόμενο, βέβαια τα χρέη δεν έχουν πάψει να υπάρχουν. Όσοι κατάφεραν να επιβιώσουν, πιστεύω ότι έχουν βάλει μυαλό και λειτουργούν καλύτερα. Ένα ακόμα σημείο κλειδί στις συναλλαγές, σύμφωνα με τον κύριο Γιοπιάκη, είναι ο επιχειρηματίας να είναι σε θέση να γνωρίζει εάν ο πελάτης του δεν έχει χρήματα ή εάν ο πελάτης του δεν διαθέτει χρήματα μόνο για τον ίδιον, ώστε να αποφεύγει τις κακοτοπιές. Αν δεν έχω χρήματα, ούκαν λάβεις παρά του μη έχοντος. Εάν δεν διαθέτω χρήματα για σένα, σημαίνει ότι εσύ, επαγγελματία, δεν κάνεις κάτι καλά για να αρχίσω κι εγώ να αποπληρώνω ή δεν μου δίνεις αυτό το χρόνο να αποπληρώσω. Και αυτό λέμε, εστιάσου αυτούς που δεν διαθέτουν χρήματα και μην δίνεις σε ανθρώπους τους οποίους δεν ξέρεις εάν τελικά έχουν την ικανότητα να σου αποπληρώσουν αυτό το χρέος. Το εκπαιδευτικό σεμινάριο που ήταν ανοιχτό για το κοινό αποτελούσε μια προσφορά του Επιμελητηρίου στον επιχειρηματικό κόσμο του Ρεθύμνου.